Το σημερινό θέμα του Game Changer είναι τα αποτελέσματα του περιορισμού της χρονικής διάρκειας του ύπνου στην όρεξη και την πρόσληψη τροφής. Και με βάση αυτή την ανασκόπηση του 2019 ξέρουμε ότι ο περιορισμός της χρονικής διάρκειας του ύπνου έχει ως αποτέλεσμα την αύξηση της όρεξης. Αυτή η μελέτη, η ανασκόπηση θα την μπορείτε να τη βρείτε στα σχόλια. Και στην μελέτη που θα μιλήσουμε σήμερα, που είναι μια αυτή έγινε το 2023, τον Οκτώβριο δημοσιεύτηκε, μιλάμε για 24 άτομα που συμμετείχαν, 13 γυναίκες και 11 άνδρες, BMI κάτω του 25, μέση ηλικία 21,4, χωρίς προβλήματα υγείας. Και η μία φάση ήταν τριήμερη χρονικός περιορισμός του ύπνου, με κάτω από 5 ώρες. Και το άλλο ήταν η ομάδα που είχε το Control Sleep Condition, το CS, που ήταν 8 ώρες ύπνου. Διαφορά μεταξύ αυτών των περιόδων ήταν 3 εβδομάδες το λιγότερο. Wash out περίοδο έκκλησης ήταν τουλάχιστον 3 εβδομάδες για αυτά τα group. Μία είναι του περιορισμού του ύπνου και το άλλο της κανονικής διάρκειας ύπνου, 5 και 8 ώρες αντίστοιχα. Και την τέταρτη μέρα, αντίστοιχα και στις δύο ομάδες, είτε περιορισμού του ύπνου είτε χωρίς περιορισμό του ύπνου, δείγματα αίματος λήφθηκαν την τέταρτη μέρα στις 8 το πρωί. Και αυτό που εξετάστηκε και αξιολογήθηκε ήταν η πείνα, η όρεξη, η επιθυμία για γλυκά, η επιθυμία για λιπαρά φαγητά, η υπνηλία και η κούραση. Και οι συμμετέχοντες βέβαια υποχρεωτικά ανέφεραν οτιδήποτε είχαν ως πρόσληψη τροφής. Και για να δούμε στις δύο ομάδες τι διαφορά υπήρχε. Η πείνα λοιπόν, η επιθυμία για λιπαρά τρόφιμα, η υπνηλία και η κούραση ήταν υψηλότερα την τρίτη μέρα στην ομάδα που είχε χρονικό περιορισμό του ύπνου στις 5 ώρες, σχετικά με την ομάδα που ήταν στις 8 ώρες και δεν είχε περιορισμό στον ύπνο. Στις δύο πρώτες μέρες ήταν ανάλογα τα στοιχεία που είχαμε, και αν και η συνολική πρόσληψη ενέργειας με το πράσινο, όπως βλέπετε, την τρίτη μέρα δεν διέφερε σημαντικά μεταξύ των δύο ομάδων, ο περιορισμός του ύπνου οδήγησε σε μεγαλύτερη πρόσληψη ενέργειας και δεν θα από τα σνακ. Αυτά ήταν και τα συμπεράσματα λοιπόν αυτής της μελέτης. Αυτό ήταν το σημερινό Game Changer. Για τις δύο μελέτες που αναφέραμε στα σχόλια που θα τις βρείτε, like, subscribe and share, και τα λέμε πάλι σύντομα.